says this is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my own bleeding. This is my last resort. Cut my life into pieces. Δεν με νοιάζει ρε φίλε αν είναι εισαγωγή από οποιαδήποτε άλλη εκπομπή η οποία υπάρχει σε αυτή την έντρη. Ναι, κρύψτε το. Είναι κουκλή, εντάξει. Ρε φίλε, γιατί συνέχεια iPhone. Γιατί άλλο iPhone. Δεν αντέχω άλλο iPhone. Είναι Apple. Πώς πω το σκηνή αρνία τους άρεσε. Α, Να σου πω, το ξέρεις ότι δεν είμαι τόσο φαν πια. όχι, είσαι φαν. Ακόμα. Τέλος πάντων. Όχι, δεν είμαι. Ναι, ωραία, στα αρχίδια μου. Δεν είμαι και το ψέμα. Τέλος πάντων. Αξιοπιστίες. Έχω δουλειά αυτή τη στιγμή. Μιλάω στους ακροατές μας για το ένα επεισόδιο του whateverism. Τράβα ψώπα, τράει. Σαν πολύ γλώσσα δεν έχεις πιάνει. Να σου πω κάτι, δεν αντεπάλλω, έτσι. Θέλω το δικηγόρο μου. Δεν πληρώναμε. Ούτε εγώ. Α, ναι. Ναι. Γιατί είμαι γρασός. Τέλος πάντων, στο κύριο θέμα, το κύριο θέμα της εκπομπής μας κάσε. Το κύριο θέμα της εκπομπής μας αυτή την εβδομάδα, βασικά σε αυτό το επεισόδιο, είναι το συνένα! Το κινητό μου είναι από το θαυμαστικό. Κάπως το έκανα. Είναι ισπανικά. Όχι, όχι, αγγλικά. Αγγλικά. Ισπανικά είναι. 1 στα 3, 2 στα 3. Να. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, επειδή ο Βλάκας από εδώ δεν θέλει να ασχοληθεί σήμερα και ασχολείται με το πουτσοκίνητό του, ας βοηθήσω εγώ λίγο. Είναι τέλειο κινητό, εντάξει. Ναι, ωραία. Παίρνει τηλέφωνο. Έχω να πω πως σήμερα θα μιλήσουμε για το συνένα, όπως σας είπα πριν από λίγο. Συνένα. Γιατί πολλοί μου την έχετε σπάσει με αυτό το συνένα. Γιατί. Γιατί απλά ρε φίλε μου τεράστια μαλακία, τι σε νοιάζει σένα αν θα κάνω εγώ like στο στάτο σου ή στη φωτογραφία σου ή οπουδήποτε αλλού. Γάμω τα μηνύματά σου. Είναι και σε αυτή την μήνυμα. Ναι, βάζω στοίχημα. Ναι. Ναι. Τέλος πάντων κυρίες και κύριοι, αυτό που θέλω να πω είναι πως το συνένα πραγματικά δεν υπάρχει λόγος. Γιατί το να κάνεις like. Ναι, okay. Το να κάνεις like στον άλλον είναι προσωπική σου καταρχάς άποψη. Για μένα, δηλαδή και που ασχολείται κάποιος και γράφει συνένα ρε παιδί μου για την τάδε κατάσταση. Συνένα για το ένα, συνένα για το άλλο, εντάξει ρε φίλε, πραγματικά είσαι ο πιο ελληνός τύπος που ξέρω. Δεν λέω, μερικά συνένα, εντάξει, πες πάει στο διάλογο. Συνένα για τον Πίκατσου. Παραδείγματα όπως αυτό είναι προς αποφυγή. Παρακαλώ, μην χρησιμοποιήσετε τέτοια. Τέλος πάντων, κάποια τα οποία ρε παιδί μου, εντάξει, πες ότι είναι. Συνένα για τον Blitz. Παραδείγματα όπως αυτό, παρακαλώ, να αποφεύγετε. Γιατί? Γιατί είσαι βλάκας, δεν με αφήνει να ολοκληρώσω, περίμενε. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω είναι πως μερικά συνένα δεν λέω πάει στο καλό να τα κάνετε. Εντάξει, αλλά και πάλι είναι ελληνό, δηλαδή η ίδια η ελληνότητα πάλι σημαίνει. Αλλά από εκεί και έπειτα είναι προσωπική μου άποψη το like που θα κάνω σε σένα, το like που θα κάνω στον άλλον, το like που θα κάνω στον οποιονδήποτε. Like δεν θα έκανα ποτέ σε αυτό το μαλάκα. Με αναγκάζει και κάνω like. Ναι, το ξέρω. Πού πάει Facebook. Αχ, έχω μπλέξει με ηλίθιους μαλάκες. Χρησιμοποιήστε την παιδιά. Τέλος πάντων κυρίες και κύριοι, αυτό, δηλαδή συνένα. Για ποιο λόγο? Μπορείς λίγο να αφήσεις να ολοκληρώσω. Λέει συγγνώμη. Μια σωστή άποψη. Απλά. Το συνένα, εντάξει. Βλέπω ρε παιδί μου κάνουν συνένα για συνένα να πίνετε νερό. Εντάξει, αυτό ήταν πετυχημένο γιατί ήταν από σελίδα που κράζει, άρα το δέχομαι. Συνένα οι άλλοι όσοι ερωτευτήκατε. Συνένα όσοι σε σχολείο. Συνένα όσοι ξέρω εγώ πηδήξατε. Τι με νοιάζει ρε φίλε, στα αρχίδια μου πήδηξε συνένα να σου κάνω. Wow! Ξεπαρθενεύτηκες. Να! Achievement unlocked. Ναι, achievement unlocked φίλε, αλλά εμένα να μου σπάς τα αρχίδια να πάρεις συνένεση. Ποια ικανοποίηση στο να βλέπεις το like από άλλον? Μήνυμα. Προσωπική σου τέτοιο είναι. Εμπειρία. Έτσι, ποιότητες. Δεν είναι ποιότητα απλά ρε φίλε, δεν λέω κι εγώ ασχολούμαι με το Facebook. Ναι, οκ. Σε πολλές φάσεις με βρίζουν που ασχολούμαι με το Facebook και λογικό είναι. Αλλά από εκεί και έπειτα δεν δέχομαι ρε φίλε ο άλλος να λέει συνέχεια συνένα. Εγώ δεν το έχω κάνει αυτό.
Συν 9,25. Τέλος πάντων, κυρίες και κύριοι, επειδή δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, θα ήθελα να ανακοινώσω επίσημα το πρόγραμμα το οποίο θα υπάρχει από εδώ και πέρα στη σειρά. Με βρήκε κανένας. Τι? Με βρήκε κανένας. Όχι. Θα αναφερθώ σε αυτό στο τέλος του επεισοδίου. Ναι, ο διαγωνισμός τελειώνει σήμερα. Τέλος Έχει πάντων. τελειώσει ποτέ. Όχι, σήμερα, στο επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, το πρόγραμμα θα έχει ως εξής. Θα είναι 2 μέρες από 2 επεισόδια, Τετάρτη και Παρασκευή. Οι ημέρες οι οποίες θα κάθετε να την... Ή θα κάθετε να... Είναι Δευτέρα, Ή θα καθίσετε να... Ρε, έβαλες Είδα κάτι στην ένα προφίλ τώρα. Ναι, Wow, μ' αρέσει. ναι. Πόσο περνάει. Και τέλος πάντων, αυτές θα είναι οι 2 μέρες. Μπορεί βέβαια να υπάρχουν και special επεισόδια κάθε Σάββατο. Βασικά κάποια Σάββατα, δεν θα είναι κάθε Σάββατο. Και από εκεί και έπειτα σε special εκδηλώσεις, events, π.χ. σε εθνικές εορτές, 28 και τέτοια. Εντάξει, δεν θα είναι τόσο κράξιμο. Δεν θα είμαι εδώ για 20 λεπτά, οπότε θα μπορούσε να κάνεις και επεισόδιο. Ποιος πει. Τέλος πάντων, κυρίες και κύριοι, αυτά ήτανε. Επίσης θέλω να αναφερθώ στο ψηλό διαγωνισμό που έπαιξε με τον ξέρεις ποιος. Δυστυχώς όλοι προσπαθήσατε, μα δεν τηρήσατε όλοι τους όρους που σας είχαμε πει. Μπορεί να είχατε βρει τον ξέρεις ποιος. Αλλά ρε φιλαράκι, δεν βγάλατε τη φωτογραφία μαζί του, Ούτε μόνο. ούτε του είπατε στα ίσια ότι ξέρεις είσαι ο ξέρεις ποιος. Φίλε μου, συγγνώμη, φίλοι μου, χάσατε ένα μπουκάλι μαζί με τον ξέρεις ποιος και μία αξέχαστη νύχτα. Στα κούνια. Μη μιλάς. Ναι, Στα ναι. τακούνια, ναι, στα τακούνια. Τα κούνια στα χάνος. Ναι, στα τακούνια τέλος πάντων και μία αξέχαστη επίσης νύχτα μαζί του. Συγγνώμη, πρέπει να κλείσω το βίντεο γιατί έχω αρχίσει και σας βαριέμαι. Λοιπόν, θα τα πούμε κυρίες και κύριοι στην επόμενη εκπομπή μας. Αθλητική Κυριακή τέλος.